Είμαι ο Χρήστος Βελαέτης. Σήμερα φιλοξενούμε την υποψήφια τοπική σύμβουλο της Δημοτικής Κοινότητας Αρτέων με την Αρτινών Συνεργασία, κυρία Μέρη Βαραγκούλη. Καλησπέρα, Μέρη. Σε ευχαριστούμε Χρήστο, που δέχτηκες την πρόσκληση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν είναι η πρώτη κάθοδος αυτής της αυτοδιοικητικές εκλογές. Το 2019 είχες κατέλθει ξανά στο πλευρό επίσης τότε του κυρίου Τσιρογιάννη. Υποψήφια δημοτική σύμβουλος, αν θυμάμαι σωστά. Πώς αποφάσισες να συμμετάξεις εκ νέου στα κοινά μέρη και μάλιστα ξανά στο πλευρό του Δημάρχου? Χρήστο, όσοι με ξέρουν, συνηθίζω να μην αλλάζω εύκολα στρατόπεδο σε όλες τις εκφάσεις της ζωής μου. Πόσο μάλλον όταν έχω συνεργαστεί με ανθρώπους που παρόλο έχουν παραλάβει προβλήματα, προσπάθησαν με το καλύτερο δυνατό τρόπο και να επιλύσουν και να τα ξεπεράσουν και να τα επιλύσουν και να εργαστούν με πάρα πολύ όρεξη. Πόσο μάλλον με το Δήμαρχο, το Χρήστο Τσιρογιάννη, ο οποίος ανεξαρτήτων στα 9 χρόνια της θητείας του, ανεξάρτητα των πολιτικών καταστάσεων που ήταν κάθε φορά στην κυβέρνηση, έτρεξε και τρέχει και διεκδικεί για αυτόν τον τόπο που ζούμε, για την Άρτα, που είναι μια επαρχιακή πόλη στην περιφέρεια, μικρή πόλη όπως τη χαρακτηρίζουν κάποιοι, αν και εγώ συνηθίζω να λέω μικρή πόλη για μεγάλα πράγματα. Και μακριά όμως από τα κέντρα των Αθηνών. Οπότε κατάφερε, πιστεύω, μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια ο Χρήστος Τσιρογιάννης να φέρει χρήματα στην πόλη μέσα από εθνικά, από περιφερειακά και ευρωπαϊκά προγράμματα. Θεωρώ ότι υπήρξε πολύ μεγάλη ατυχία, όπως βέβαια και για όλο τον κόσμο, που έπεσε μέσα σε μια περίοδο που σταμάτησαν τα πάντα όσον αφορά, δηλαδή μέσα στη θητεία του... Στην περίοδο του κορονοϊού. Στην περίοδο του κορονοϊού, το οποίο αυτό υπήρξε τροχοπέδι για πάρα πολλά έργα που είχαν δρομολογηθεί. Αλλά και είμαστε εδώ, διεκδικεί με την παράταξή του και με όλους εμάς μία νέα ψήφο εμπιστοσύνης για να υλοποιήσει αυτό που είχε υποσχεθεί από την αρχή. Να φτιάξει μια καινούργια πόλη, να ανοίξει νέους ορίζοντες για τα χωριά του Δήμου μας. Γι' αυτό το λόγο είμαι εδώ, με την Αρτινών Συνεργασία, εμπιστεύομαι το πρόσωπό του και τη διάθεσή του και τη διάθεσή μας όλων να προχωρήσουμε, να συνεχίσουμε αυτό το έργο. Δεν θα σε ρωτήσω για τους δικούς σου βασικούς στόχους, γιατί πάνω κάτω γνωρίζει και η πόλη πώς κινείσαι. Να αρχίσουμε με τον εθελοντισμό. Ο εθελοντισμός είναι στο αίμα σου. Έχεις διοργανώσει και έχεις συντονίσει ούκο-λίγες δράσεις για το χαμόγελο του παιδιού. Παραπάνω από 10 χρόνια. Ήμουνα πιο κοντός από το τραπέζι. Ναι, είσαι μικρός εσύ. Η αλήθεια είναι αυτή. Όλοι μας. Οπότε θέλω να σε ρωτήσω αν ο εθελοντισμός είναι κάτι που θα ήθελες να εκμεύσεις στην τοπική αυτοδιοίκηση. Όχι ότι δεν υπάρχει ήδη, σίγουρα υπάρχει. Αλλά και ποιες δράσεις ουσίας σχεδιάζεις ή έχεις στο μυαλό σου εσύ να χρησιμοποιήσεις αυτό? Κοιτάξτε, προσωπικά σαν άνθρωπος νιώθω πάρα πολύ τυχερή που ζω σε αυτή την πόλη. Γιατί από την πρώτη στιγμή που ξεκίνησα τις εθελοντικές δράσεις, ξεκίνησα με το χαμόγελο του παιδιού εδώ σε αυτή την πόλη που ζω τα τελευταία χρόνια, μεγάλο μέρος της ζωής μου. Βρήκα πολύ μεγάλη ανταπόκριση. Δηλαδή, δεν υπήρχε άνθρωπος που ήταν σε θεσμικά πόστα, δεν υπήρχε απλός πολίτης που να μην ήθελε να προσφέρει. Οπότε για μένα ήταν πάρα πολύ εύκολο, γιατί είχα το κομμάτι της οργάνωσης, του να οργανωθεί όλο αυτό το πράγμα. Το να ανταποκρίνεται ο κάθε πολίτης όταν του ζητάς κάτι, και σε επίπεδο ανθρώπων, δηλαδή να βοηθήσουν σε μια κοινωνική δράση, αλλά και σε επίπεδο προσφοράς, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γι' αυτό και αυτό όλο έχει κρατήσει από τότε που άρχισε
10 χρόνια όπως λες. Υπάρχει έδαφος γι' αυτό. Υπάρχει κόσμος γι' αυτό. Υπάρχει διάθεση προσφοράς. Υπάρχουν γονείς οι οποίοι μεγαλώνουν παιδιά με συναισθήματα αλληλεγγύης. Και αυτός είναι ο τόπος μας, έτσι. Αυτό που με έχει συγκινήσει πάρα πολύ είναι όταν κάποια φορά σε έναν μαραθώνιο που έκανε το Χαμόγελο στην ΕΡΤ1, από αυτούς τους ετήσιους που κάνει τα Χριστούγεννα και όλα αυτά, υπήρχαν κάποιες ερωτήσεις των δημοσιογράφων σχετικά με τις δράσεις του οργανισμού και όλα αυτά. Και αυτό που με είχε συγκινήσει πάρα πολύ ήταν όταν είπε ο ιδρυτής μας, ο κύριος Γιαννόπουλος, ότι εμείς δεν κάνουμε δράσεις που κρατάνε λίγες ώρες, 24 ώρες στην Άρτα. Υπάρχει δράση η οποία τρέχει όλο το χρόνο, συμμετέχουν παιδιά για τα παιδιά και το είπε μόνο για αυτή την πόλη. Άρα πώς εγώ να μην προχωρήσω, να μην μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια να μην κάνω όταν υπάρχει όλη αυτή η ανάγκη της προσφοράς. Υπάρχουν πάρα πολλές κοινωνικές δράσεις από το Δήμο και ειδικά από το Δήμαρχο και στα δύσκολα χρόνια. Υπήρξε πάρα πολύ κοινωνική προσφορά σε αυτό το επίπεδο από τη Δημοτική Αρχή. Ιδρύθηκε το Κοινωνικό Παντοπολείο, το Κοινωνικό Φαρμακείο, υπήρχαν δράσεις οι οποίες στόχευαν στο να βγουν οι άνθρωποι να ζητήσουν τι θέλουν, τι έχουν ανάγκη. Η πόλη γενικά είναι πάρα πολύ καλή σε αυτό το κομμάτι. Βοηθάνε ανεξαρτήτου αν είναι από ποιο πολιτική παράταξη προέρχονται. Ανεξάρτητα αν συμπαθούν ή δεν συμπαθούν το Δήμαρχο. Υπάρχει προσφορά. Εντάξει, η προσφορά είναι προσφορά, δεν είναι να κάνει το πρόσωπο που το διοργανώνει. Ακριβώς. Είναι κάτι πολύ Όμως είναι πολύ σημαντικό όταν έχεις μια δημοτική αρχή η οποία ενισχύει, προσελκύει, προσκαλεί για να προσφέρει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που δεν αφήνει το τι μπορεί να κάνει ο καθένας από μόνος του. Θεωρώ πολύ σημαντική την εθελοντική δράση. Ο εθελοντισμός είναι κάτι για μένα όπου είναι μια κατάθεση ψυχής. Γιατί σκέψου τώρα ότι κάποιος γίνεται εθελοντής διαθέτοντας χρόνο από την προσωπική του ζωή και από την επαγγελματική του δραστηριότητα. Δηλαδή, ό,τι προσφέρει ούτε θα αμοιφθεί, ούτε θα καλυφθεί με χρόνο από αγαπημένα του πρόσωπα, οικογένεια, από το προσωπικό του χρόνο να πιει έναν καφέ. Είναι εκεί για να προσφέρει. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι ο εθελοντισμός είναι μια κατάθεση ψυχής. Καταθέτεις κάτι από την ψυχή σου εκείνη τη στιγμή και γι' αυτό και δεν υπάρχει και μέτρο. Είναι μεγαλύτερο αυτό που σου δίνει πίσω. Συγγνώμη, σε διακόπτω. Ναι. Από ότι να πιεις ένα καφέ, έτσι. Δεν το συζητάμε. Να σου πω κάτι, εγώ σέβομαι και το να θέλεις να πιεις ένα καφέ. Εντάξει, υπάρχει είναι θέμα επιλογών και το πώς ο καθένας νιώθει καλύτερα. Αλλά το να καταθέτεις ψυχή, να πεις εγώ τώρα θα πάω εκεί, να κάνω αυτό για το οποίο δεν θα αμοιφθώ, αλλά κάποιος άλλος κάπου αλλού θα περάσει καλά με αυτό. Και γι' αυτό και δεν δέχομαι, γιατί δεν είναι όλα ιδανικά, έτσι. Δεν ζούμε στην πόλη την ιδανική όπου όλα είναι καλοπροαίρετα. Γι' αυτό και θυμώνω και το λέω πάντα ότι πολλές φορές έτσι ακούω κάτι μικρότητες. Δηλαδή τύπου και σιγά πόσα χρήματα μαζέψαν. Γιατί πολλές φορές κάνουμε δράσεις, έτσι. Ναι. Πέρα του χαμόγελου, κάνουμε και άλλες δράσεις. Λοιπόν, πόσα χρήματα μαζέψαν και σιγά τι μάζεψαν, πόσα τρόφιμα μαζεύτηκαν και σιγά πόσα παιδιά πήραν τσάντες από το Κοινωνικό Παντοπολείο. Αυτό, παιδιά, δεν έχει μέτρο σύγκρισης. Ο καθένας καταθέτει λίγο από την ψυχή του, λίγο από την αγάπη του, λίγο από την προσφορά του. Και είναι όλα σημαντικά. Όλα είναι πολύ δυνατά και πολύ μεγάλα. Το ένα είναι μεγαλύτερο του μηδενός πάντα. Έτσι, πάντα. Και όλο αυτό είναι πολύ σωστά είπες. Είναι κάτι το οποίο γυρνάει σε σένα. Είναι κάτι το οποίο έχει αλληλεπίδραση και έχει αλληλεπίδραση στη ψυχή σου, έτσι. Είσαι καλά με αυτό. Ναι. Και δεν υπάρχει κανένας να σου μετρήσει την προσφορά σου. Και βέβαια. Και γι' αυτό εγώ θα καλώ και θα προσκαλώ ακόμα και αυτούς τους δικούς μου ανθρώπους. Έχω δίπλα μου ανθρώπους οι οποίοι προσφέρουν 1.000 από τις 100 που λέμε από τη ζωή τους, από το επάγγελμά τους και από τη δουλειά τους. Και έχω και ανθρώπους δίπλα μου που μου λένε εγώ δεν μπορώ,
γιατί έχω να φροντίσω τα παιδιά εκείνη τη στιγμή, αλλά όμως μπορώ να έρθω μισή ωρίτσα. Για μένα έχει την ίδια αξία. Και βέβαια. Πώς δένει όμως ο εθελοντισμός με την ενασχόλησή σου με το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο πια της Άρτας, δεν θα πω της πόλης, γενικότερα, και τα διοικητικά του ερασιτεχνικού ποδοσφαίρου? Και αν η υποψηφιότητά σου θέλεις ή έχει να κάνει με το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο της πόλης? Νομίζω ότι ήταν ο κύριος λόγος, όπου δέχτηκα την πρόταση του κυρίου Τσιρογιάννη. Δηλαδή, και γι' αυτό και η επιλογή μου στο τοπικό συμβούλιο. Θεωρώ ότι είναι πιο άμεσα τα πράγματα, είναι πιο καθημερινό. Το όχι φυσικά ότι θεωρώ ότι το γραφείο του Δημάρχου είναι ανοιχτό και των αντιδημάρχων για κάθε πολίτη και εγώ τουλάχιστον αυτό έχω βιώσει όλα αυτά τα χρόνια. Λοιπόν, κοίτα, σε ένα τοπικό συμβούλιο δεν έχεις τη δυνατότητα να κάνεις πάρα πολλά πράγματα. Και όχι δεν έχεις τη δυνατότητα να κάνεις πάρα πολλά πράγματα γιατί σου περιορίζει κάποιος το να κάνεις πάρα πολλά πράγματα. Γιατί έχει γίνει τέτοιο το θεσμικό πλαίσιο, το οποίο έχει πάρει πάρα πολλές δικαιοδοσίες, αποφάσεις από τα τοπικά συμβούλια. Παρ' όλα αυτά όμως τα τοπικά συμβούλια υπάρχουν και σε συνεργασία ένα τοπικό συμβούλιο με την εκάστοτε δημοτική αρχή, στη συγκεκριμένη περίπτωση της παράταξής μας, έχει αποδείξει στο παρελθόν ότι ακούει τα τοπικά συμβούλια και προσπαθεί μαζί να βρουν λύσεις, να λύσουν προβλήματα, να προλάβουν πράγματα και όλα αυτά. Οπότε δεν νιώθω ότι θα μπορούσα να κάνω περισσότερα από τη θέση του Δημοτικού Συμβούλου. Εγώ αυτό που έχω αποκομίσει από την παράταξή μου και από το δήμαρχο που ηγείται είναι ότι υπάρχει μια απόλυτη συνεργασία μεταξύ τοπικών συμβουλίων και δημοτικών. Οπότε δεν θεωρώ ότι κάτι θα γίνει τροχοπέδι σε κάτι που θα θέλω να κάνω. Λοιπόν, εμένα μου αρέσει ο αθλητισμός. Και δεν είναι κρυφό αυτό το πράγμα, πόσο πολύ μου αρέσει το ποδόσφαιρο. Γι' αυτό αποφάσισα και να εμπλακώ και διοικητικά, να εκλεγώ στην τοπική ΕΠΣ, να διατελέσω πρόεδρος των μεικτών ομάδων επί 2 χρόνια και να δείξω την προτίμησή μου προς τον ερασιτεχνισμό, προς το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Θεωρώ ότι τότε που ήμουνα ενεργό διοικητικά μέλος στην ΕΠΣ ήταν πολύ μεγάλη τιμή για την πόλη μας, όπου είχαμε μια ομάδα στη Football League του Καραϊσκάκη και μια ομάδα στη γάμα εθνική κατηγορία την Αναγέννηση, που για καλή μας τύχη είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που τώρα που μιλάμε έχουμε πάλι την ομάδα της πόλης. Έχει επιστρέψει στη γάμα κατηγορία και φυσικά θεωρώ ότι όλοι μας αισιοδοξούμε και προσδοκούμε ότι θα κάνει μια πάρα πολύ καλή πορεία και γιατί όχι να τη δούμε και μια κατηγορία παραπάνω. Θεωρώ ότι αυτός είναι ο στόχος όλων μας. Και 2, με όλους τους ανθρώπους που μιλάω, τους παλιούς που ασχολούνταν με την αναγέννηση, είναι το μεράκι τους, είναι η ομάδα της πόλης, θέλουν να τη δούνε, πώς λέμε, στα μεγάλα σαλόνια. Παρ' όλα αυτά όμως υπάρχει και το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Εγώ είμαι λάτρης, όπως σου είπα, του ερασιτεχνισμού, είμαι λάτρης των ακαδημιών, είμαι λάτρης της αρχής των πάντων που οδηγεί σε μεγάλες κατηγορίες. Οπότε θεωρώ ότι, για να σου πω γιατί κατεβαίνω κιόλας, γιατί θεωρώ ότι το τοπικό συμβούλιο σε σχέση με όλα αυτά είναι πιο προσιτό στον πολίτη. Θέλω λιγάκι να αποφύγω αυτή την όχι τι να κάνουμε, τοπικό συμβούλιο είμαστε και όλα αυτά, να περιμένουμε δηλαδή οι τοπικοί σύμβουλοι περιμένουν να τους ζητήσει ο πολίτης ότι να τους επιλύσει ένα πρόβλημα. Όχι, γιατί να είμαστε μόνο γι' αυτό, να προλάβουμε κιόλας, να μπούμε σε ένα ευρύτερο πλάνο σχεδιασμού πρόληψης. Και τώρα από εκεί και πέρα πόσο πολύ προσιτό είναι να έρθει να σου πει ο άλλος ότι δεν έχω γήπεδο να παίξω. Παίζουμε στην πλατεία. Ναι. Και το θέμα των αδειοδοτήσεων θα θίξεις από ό,τι καταλαβαίνω. Θα το θίξω και αυτό. Θεωρώ λοιπόν ότι οι εγκαταστάσεις όντως δεν είναι καλές. Είναι σε κακή κατάσταση, παρότι γίνεται πολύ μεγάλη προσπάθεια. Παρότι υπάρχει υπηρεσία συντήρησης των γηπέδων. Γίνονται πράγματα. Δεν φτάνει. Οι εγκαταστάσεις είναι χάλια.
παρατημένες τόσα χρόνια. Παραλάβαμε παρατημένες εγκαταστάσεις. Δεν είχαμε τα χρήματα να δώσουμε περισσότερη σημασία. Γίνονται όλα από το μηδέν. Σταμάτησαν πράγματα μέσα σε αυτή τη θητεία. Προσπαθούμε να εξασφαλίσαμε πράγματα για το μέλλον. Ναι, όλα αυτά τα δέχομαι. Το δικό μου πλάνο είναι αυτό. Να κάνω ένα πλάνο και να ούτως ώστε να, με πλάνο αυτή τη στιγμή, να μπορέσουμε να δούμε τι μπορεί να γίνει για αυτές τις αθλητικές εγκαταστάσεις. Να προσπαθήσω, να πιέσω, να συντονίσω μαζί με την ομάδα που ασχολείται με τα αθλητικά θέματα του Δήμου. Να ζητήσουμε τη στήριξη του Δημάρχου και της δημοτικής αυτής ομάδας να καταγραφούν όλες οι ενεργεία ομάδες και όλες οι αθλητικές εγκαταστάσεις. Τι εννοώ? Αυτή τη στιγμή έχουμε 27 αθλητικές εγκαταστάσεις, 19 γήπεδα στο Δήμο και άλλα γύρω στα 7-8 ανήκουν στο νομικό πρόσωπο. Το οποίο δεν σημαίνει τίποτα, έτσι. Αυτό το ότι αυτά ανήκουν στο Δήμο και τα άλλα στο νομικό πρόσωπο είναι κάτι που δημιουργήθηκε με τους καποδιστριακούς δήμους και όλα αυτά. Την συντήρηση και την εποπτεία την έχει ο Δήμος. Άρα λοιπόν όλα αυτά τα έχει μαζί. Να γίνει μια καταγραφή. Σε πόσα χωριά, σε πόσα στην περιφέρεια του Δήμου μας. Πόσοι αθλητικοί σύλλογοι είναι ενεργοί, πόσοι έχουν ομάδα, πόσοι έχουν ακαδημίες, τι γίνεται με την αθλητική τους δραστηριότητα. Εάν υπάρχει στο μια ομάδα που να ανήκει σε κάποιο από τα πρωταθλήματα που διοργανώνεται. Δεν έχει σημασία. Α, Β, Α τοπικό, Β τοπικό. Έχουμε την αναγέννηση φυσικά είναι στη Γ κατηγορία. Πάμε τώρα κάτω από εκεί. Πόσοι λοιπόν αθλητικοί συλλόγοι υπάρχουν εν ενεργεία. Πόσοι έχουν ομάδες σε αυτά τα πρωταθλήματα που διεξάγουν. Πόσοι έχουν ακαδημίες. Τι αριθμός υπάρχει. Τι συμβούλια υπάρχουν, αν υπάρχουν συμβούλια που τρέχουν τις ομάδες. Και από εκεί και πέρα πάμε στα γήπεδα που παίζουν. Πόσα γήπεδα είναι εν ενεργεία? Ποιο θα ήταν το καλύτερο? Το καλύτερο θα ήταν να είχαμε κονδύλια, να φτιάχναμε και τα 27 και τα 19 και τα 27. Δεν υπάρχουν όμως αυτά τα πράγματα τώρα. Όποιος δηλαδή βγαίνει και λέει ότι θα σας φτιάξουμε τα γήπεδα και όλα αυτά και στο κάθε χωριό θα λειτουργούν αθλητικές εγκαταστάσεις που θα έχουν τα πάντα, λέει ψέματα. Δεν υπάρχουν χρήματα για αυτά. Μπορεί να υπάρξει μια διαρκής αγωνία του να εξασφαλίσουμε χρήματα για όλες τις αθλητικές εγκαταστάσεις και να το προσδοκούμε και να το προσπαθούμε να το κερδίσουμε, να το κατακτήσουμε, αλλά αυτή τη στιγμή να μιλάμε λίγο έτσι και να κοιτάζουμε και τον κόσμο στα μάτια και εγώ θεωρώ ότι έχω πολύ μεγάλη υποχρέωση απέναντι στους αθλητές που είμαι τόσα χρόνια μέσα στα γήπεδα, στους ποδοσφαιριστές, στους προπονητές, στους διαιτητές που έχουμε συζητήσει ώρες ολόκληρες για τα προβλήματα και των εγκαταστάσεων και των λειτουργιών, θέλω να κοιτάω στα μάτια και να λέω ότι δεν υπάρχουν αυτές οι δυνατότητες. Έχουμε λοιπόν, θεωρώ ότι πρέπει να γίνει μία χαρτογράφηση των υφιστάμενων αθλητικών εγκαταστάσεων, των αναγκών που έχουν, γιατί δεν είμαστε στο απόλυτο μηδέν σε όλα τα γήπεδα, άλλα χρήματα χρειάζεται το Α, άλλα το Β. Υπάρχουν γήπεδα που έχουν γίνει πολλά πράγματα, να μην πω πολλά, δεν θέλω ποτέ να λέω τα έχουμε κάνει όλα τέλεια και όλα αυτά. Όχι, δεν τα έχουμε κάνει τέλεια. Γίνει κάτι. Έχει γίνει κάτι, έχει γίνει μια αρχή. Και υπάρχουν και γήπεδα που δεν έχει γίνει καν η αρχή. Λοιπόν, οπότε να δούμε τι κόστος έχουν αυτά τα γήπεδα, με πλάνο όμως, έτσι. Να βάλουμε στόχο ότι από αυτά θα φτιάξουμε 5-6 γήπεδα στη θητεία μας. Σωστά γήπεδα όμως. Να δούμε τι μπορούμε να συνεχίσουμε από αυτά που έχουν αρχίσει, τι μπορούμε να αρχίσουμε και με πλάνο, με πολύ καλή κατανομή χρημάτων, να μπορέσουμε να φτιάξουμε σωστά γήπεδα και με προγραμματισμό και με βάση τα διαθέσιμα κεφάλαια από το Δήμο
να αξιολογήσουμε τις αθλητικές μονάδες και τα σωματεία και να προχωρήσουμε στην ανακατασκευή τους. Άρα δηλαδή θεωρείς ότι πρέπει πρώτα να ξέρουμε ακριβώς τι έχουμε και πού χρειάζεται τι. Ακριβώς. Και από εκεί και πέρα να μπει κάτω το θέμα των κονδυλίων και πώς αυτά θα μοιραστούν σε κάθε γήπεδο ξεχωριστά. Είναι ένα θέμα πάρα πολύ σημαντικό, ειδικά όσοι ασχολούνται, το καταλαβαίνω ακόμα περισσότερο κάθε χρόνο, με τις αδειοδοτήσεις των γηπέδων. Υπάρχουν γήπεδα που ανήκουν σε γεωργικές υπηρεσίες. Μιλάμε τώρα για τέλη του 90, όταν είχαν γίνει, δεν έχουν έρθει στις αρμοδιότητες των Δήμων, πράγμα που σημαίνει ότι ο Δήμος δεν μπορεί στο συγκεκριμένο γήπεδο να σπαταλήσει χρήματα, γιατί στην πραγματικότητα δεν το ανήκει καν. Είναι πολύ δύσκολο. Υπάρχει ένα ιδιότυπο καθεστώς εκεί. Ανήκει, αλλά δεν ανήκει ουσιαστικά. Εγώ δεν θέλω όμως να πάμε σε αυτά, γιατί έχουμε γήπεδα στο Δήμο που μπορούμε να κάνουμε πράγματα. Να γίνει δουλειά. Να γίνει δουλειά. Και φυσικά, γιατί γίνεται όλο αυτό. Στόχος μας είναι να προχωρήσουμε σε μόνιμες αδειοδοτήσεις. Καταρχήν να πω ότι πραγματικά θυμώνω όταν δημιουργούνται εντυπώσεις και αναπτύσσονται μικροπολιτικές, ότι ξέρετε, δεν έχουμε άδειες, δεν θα παίξουμε. Ο τρόπος βρίσκεται, δεν είναι ενδεδειγμένος, ίσως, αλλά πρέπει να σημειωθεί ότι κάθε χρόνο βρίσκεται ο τρόπος και γίνονται όλα τα πρωταθλήματα. Αυτό πρέπει να το πούμε. Όμως από εκεί και πέρα πρέπει να το εξελίξουμε. Πρέπει να το εξελίξουμε και να προχωρήσουμε. Γι' αυτό μιλάω και για χαρτογράφηση, γι' αυτό μιλάω για καταγραφή πραγματικών αναγκών των αθλητικών εγκαταστάσεων των γηπέδων. Των γηπέδων, όταν λέω έτσι, θέλω λίγο να επιμείνω στα γήπεδα, γιατί έχω δει απίστευτες καταστάσεις σε γήπεδα να πλημμυρίζουν, μπορούν να γίνουν αγώνες. Λοιπόν, γι' αυτό μιλάω για χαρτογράφηση, γι' αυτό μιλάω για αξιολόγηση, γι' αυτό μιλάω για αξιολόγηση σωματείων. Όχι, έχουμε μια σφραγίδα, ένα σωματείο το οποίο δεν λειτουργεί ποτέ ή λειτουργήσε πριν από 2 χρόνια, αλλά λόγω του αθλητικού νόμου υφίσταται, γιατί είναι κρίμα να πάμε να φτιάξουμε αυτό το γήπεδο που δεν χρησιμοποιείται και να μην φτιαχτεί κάποιο άλλο που χρησιμοποιείται. Και φυσικά να πω ότι πρέπει να προχωρήσουμε, επιβάλλεται να προχωρήσουμε σε μόνιμες αδειοδοτήσεις και λειτουργία ως πλέον αθλητικών κέντρων. Και δεν μου αρέσει η έκφραση, αλλά ξέρω ότι με τους φίλους μου που μιλάω μες στα γήπεδα θα πω τη λέξη που λένε, μόνιμα αθλητικά κέντρα να ονομάζονται και όχι χωράφια με τέρματα. Δεν θέλουμε να έχουμε χωράφια με τέρματα, γιατί αυτό θα αποτελέσει και μια συνολική ανάπτυξη του αθλητικού προϊόντος στην περιοχή μας. Είναι και μια πραγματικότητα όμως αυτή η λέξη και δεν μπορούμε να την αγνοήσουμε την πραγματικότητα. Εμένα μου αρέσουν αυτές οι λέξεις που μου λένε, που μου λέει ο άλλος ότι θέλουμε να παίξουμε μπάλα, θέλουν να παίξουν μπάλα τα παιδιά, δεν έχουμε γήπεδο, δεν έχουμε... Αυτή είναι η πραγματικότητα. Όταν όμως παραλαμβάνεις το απόλυτο 0, προς Θεού δεν λέω ότι δεν θα μπορούσαν να είχαν γίνει πράγματα περισσότερα. Εγώ θα ζητάω πάντα. Θα ζητάω πάντα για τα γήπεδα από τον Δήμαρχο και ας μου λέει ότι έχουμε κάνει πράγματα και όλα αυτά και κοίταξε και αυτό. Όντως υπάρχουν, έχουν γίνει. Δεν φτάνουν. Ευτυχώς για μας δεν φτάνουν. Για να πάω την κουβέντα λίγο γενικότερα. Και να σου προσθέσω λίγο κάτι. Θέλω να πω ότι υπάρχει ένα κεντρικό αθλητικό κέντρο, το ΤΑΦ9, το οποίο είναι εντάξει, είναι κόσμημα και παρόλοι ας πούμε λένε δεν υπάρχει το ένα, δεν υπάρχει το άλλο, υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα. Είναι πολύ σημαντικό το ότι υπάρχει στην περιοχή μας. Θα μπορούσαμε λοιπόν αυτό να αποτελεί ένα κεντρικό αθλητικό κέντρο και από εκεί και πέρα να υπάρξουν περιφερειακά καλά φτιαγμένα γήπεδα, 4-5 καλά φτιαγμένα γήπεδα από τη μία άκρη της πόλης ως την άλλη και να γίνονται διάφορα γεγονότα. Να υπάρχει δηλαδή, να υπάρχει τόπος να φιλοξενηθούν πρωταθλήματα, έστω και φιλικοί αγώνες. Να υπάρχουν όμως οι εγκαταστάσεις. Είδαμε στο ΤΑΦ9 το Final Four του κυπέλλου βόλεϊ γυναικών. Το Final Four, αλλά θέλει στήριξη και τριγύρω το ΤΑΦ9. Δεν είναι μόνο το γήπεδο, είναι και ο δρόμος που θα φτάσει. Είναι και ο δρόμος, είναι και ο φωτισμός, χρειάζονται όλα. Και θα με επιτρέψεις να πω κάτι, έτσι λίγο επειδή έχω ασχοληθεί πάρα πολύ με αυτό το θέμα και πραγματικά μερικές φορές έτσι και στενοχωριέμαι, γιατί δεν γίνεται, δεν θέλω να πιστέψω ότι δεν γίνεται κατανοητό. Ούτε να υπάρχει πίσω σκέψη. Λίγο και με τα παραχωρητήρια.
Ακούω δηλαδή να μας παραχωρήσει το γήπεδο ο Δήμος, να μας παραχωρήσει το άλλο γήπεδο ο Δήμος. Ναι, ανοιχτή σε όλα αυτά. Ένα παραχωρητήριο όμως πρέπει να έχει και ανταποδοτικά χαρακτήρα για το Δήμο. Δηλαδή δεν γίνεται να έχουμε ομάδες που να θέλουν γήπεδα για μια πενταετία, για μια δεκαετία, να τα εκμεταλλεύονται σε εισαγωγικά, έτσι, όσον αφορά τις προπονήσεις, τις τέλεσεις αγώνων, να θεωρείται γήπεδο για τις ακαδημίες τους, να κάνουν ολική χρήση, έτσι, σαν σύλλογος, και να απαιτούν ή να περιμένουν από το Δήμο να τους φτιάξει αυτά τα γήπεδα. Εδώ, δίπλα μας, σε όμορους νομούς, από εδώ μέχρι την Αθήνα, που υπάρχουν πολλά γήπεδα, όλα τα παραχωρητήρια έχουν ανταποδοτικό χαρακτήρα για το Δήμο. Δηλαδή, είτε ανακατασκευής των γηπέδων αυτών, είτε συντήρησης. Διαφορετικά, ξέρετε, δίπλα μας, εδώ σε όμορο νομό, υπάρχουν γήπεδα τα οποία τα νοικιάζουν στα ερασιτεχνικά σωματεία και σε σωματεία που είναι σε μεγαλύτερες κατηγορίες για 2 ώρες. Ναι. Και πληρώνουν και αντίτιμο. Ναι. Λοιπόν, θα πρέπει να βρεθεί μια φόρμουλα να έχουν και ομάδες. Δεν γίνεται να τα περιμένεις όλα από το Δήμο. Δεν γίνεται να τα περιμένεις όλα από το Δήμο. Θα πρέπει και οι ομάδες να βρεθεί μια φόρμουλα να έχουν έσοδα. Εμείς, ναι, αυτό όμως... και κατ' επέκταση να προχωρήσει και αυτό. Μην ξεχνάτε όμως ότι εδώ υπάρχει και ένα θεσμικό όργανο, η ΕΠΣ. Η δουλειά της ΕΠΣ είναι για να εξασφαλίζει τις καλύτερες των δυνατών συνθήκες για τα ερασιτεχνικά σωματεία. Η ΕΠΣ ανοίξει τα ερασιτεχνικά σωματεία. Αυτή είναι η δουλειά της, να φροντίζει τα ερασιτεχνικά σωματεία. Ακόμα και ασκώντας και πιέσεις προς τη Δημοτική Αρχή, να συνεργάζεται με τη Δημοτική Αρχή και με τους εκάστοτε αντιδημάρχους αθλητισμού και παιδείας, γιατί για όσο το δυνατόν καλύτερες συνθήκες, είτε αυτό αφορά εγκαταστάσεις, είτε αφορά έσοδα των ερασιτεχνικών σωματείων, μαζί, από κοινού. Δεν είναι δυνατόν η ΕΠΣ των κατατόπου νομών να μην συνεργάζεται με το Δήμο. Ο ένας έχει ανάγκη τον άλλον. Τα ερασιτεχνικά σωματεία έχουν ανάγκη να απευθυνθούν στην ΕΠΣ και στο αντίστοιχο τμήμα του Δήμου για να μπορέσουν να έχουν έσοδα, εγκαταστάσεις, συνθήκες λειτουργίας. Να μην ξεχνάμε δηλαδή, δεν γίνεται να ζητάμε μόνιμα από ένα Δήμο να μας φτιάξει γήπεδα, να μας φτιάξει συνθήκες, να εξασφαλίσει το ένα. Υπάρχει θεσμικό όργανο. Ναι. Έχεις δει εσύ ποτέ, Χρήστο, κάποια κοινή συζήτηση με φορείς? Είναι εκλεγμένη η ΕΠΣ από τα ερασιτεχνικά σωματεία. Πολύ σημαντικό. Άρα είναι εκεί για τα ερασιτεχνικά σωματεία. Ακριβώς. Αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Και δεν πρέπει ποτέ να ενδιαφέρει καμία ΕΠΣ ποιος δήμαρχος είναι αυτή τη στιγμή στην εξουσία. Ποια πολιτική παράταξη είναι, αν θέλουν να βάζουν πολιτικές παρατάξεις, που θεωρώ ότι η τοπική αυτοδιοίκηση για μένα προσωπικά έχει να κάνει πάρα πολύ με το πρόσωπο που έχεις απέναντί σου, διοικητικά, και λιγότερο με τις πολιτικές πεποιθήσεις, αλλά πρέπει να συνεργάζεται. Είναι εκεί για τα ερασιτεχνικά σωματεία. Ο Δήμος έχει αντιδήμαρχο αθλητισμού για τον αθλητισμό του νομού, του τόπου μας, και θα πρέπει αυτό το κομμάτι που αφορά το ποδόσφαιρο να συνεργαστεί με την τοπική ΕΠΣ. Μάλιστα. Για να μην πλατιάζουμε άλλο, θέλω να σε αφήσω τέλος να πεις εσύ 2 λόγια ελεύθερα στον κόσμο. Εγώ προκαταβολικά να σε ευχαριστήσω ξανά που δέχτηκες την πρόσκληση και ήσουν μαζί μας σήμερα, γιατί ακούμε πράγματα και έχουμε τη δυνατότητα να συζητήσουμε πράγματα που δεν είναι εύκολα να τεθούν στο τραπέζι. Εντάξει, καλά είναι να συζητιούνται και πράγματα τα οποία κάποιοι τα βρίσκουν αφορμή για να αναπτύξουν μικροπολιτικές, και πολύ καλά τα λόγια, πολύ καλά το να γράφουμε κάτω από μία ανάρτηση. Το θέμα είναι όλο αυτό να έχει και ουσία, έτσι. Το θέμα είναι να γίνει και κάτι. Ωραία η αντίδραση, εγώ είμαι της αντίδρασης, όταν αυτή έχει επικοδομητικό χαρακτήρα όμως. Όταν μέσα από την αντίδραση μπορείς να κάνεις πράγματα. Το να έχεις και κάποια θέση μέσα στην τοπική κοινωνία και να σχολιάζεις με βάση ενός πληκτρολογίου και να μην μπορείς να κάνεις πράγματα ή να μην θέλεις να κάνεις πράγματα, αυτό δεν έχει καμία ουσία.
θεωρώ ότι πραγματικά πιστεύω πάρα πολύ στην Αρτινών συνεργασία. Πιστεύω πάρα πολύ στο Δήμαρχο, τον Χρήστο του Τσιρογιάννη. Πιστεύω πραγματικά ότι έχει όραμα. Θεωρώ από την προσωπική μου γνωριμία και συνεργασία μέσα από διάφορες δράσεις ότι αυτή τη στιγμή είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει λόγο στα κεντρικά, εκεί που παίρνονται οι αποφάσεις. Καταρχήν είναι ένας άνθρωπος που διεκδικεί. Μπορεί να απευθυνθεί στο οποιοδήποτε Υπουργείο και να ζητήσει πράγματα για τον τόπο. Δεν λέω ότι ό,τι ζητάει γίνεται, έτσι. Δεν λέω ότι εισακούεται. Το γεγονός όμως ότι ένας άνθρωπος πηγαίνει, παλεύει και διεκδικεί, για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πιστεύω ότι, και αυτό έχει να κάνει βέβαια και με το έργο του, έτσι, και με τα πράγματα τα οποία ζητάει και βλέπουν ότι γίνονται κάποια από αυτά. Θεωρώ ότι έχει λόγο εκεί που λαμβάνονται οι αποφάσεις. Διεκδικεί και παίρνει μεγάλο μερίδιο. Θεωρώ ότι αυτό που αναφέρουμε στο πρόγραμμά μας, ότι έχουμε εξασφαλίσει και περιμένουμε να εξασφαλίσουμε και άλλους πόλους και άλλους πόρους για να φτιάξουμε, να αλλάξουμε εντελώς την εικόνα της πόλης της Άρτας, να δημιουργήσουμε μια καινούρια πόλη, να αλλάξουμε τους ορίζοντες των χωριών όπου είναι στο Δήμο μας. Εγώ τον εμπιστεύομαι. Εμπιστεύομαι πραγματικά ότι μπορεί να το κάνει. Θεωρώ ότι ξέρει τώρα και τον τρόπο να το κάνει. Θεωρώ ότι έχει ακούσει τον πολίτη το δυσαρεστημένο για πράγματα που υποσχέθηκε και δεν έκανε. Και πιστεύω ότι θα πρέπει πραγματικά να μας δοθεί η ευκαιρία να υλοποιήσουμε τουλάχιστον αυτά που έχουν εξαγγελθεί στο πρόγραμμά μας ότι μπορούμε να κάνουμε. Μάλιστα. Δηλαδή, και επειδή συνηθίζω να κοιτάζω τον κόσμο, τον άνθρωπο, τους φίλους μας, τον άλλο που μου λέει γιατί να σας δώσουμε την ευκαιρία, δεν γίνανε πράγματα αυτά τα 9 χρόνια, δεν είχατε την ευκαιρία να τα κάνετε. Θα αφήσω όλες τις δικαιολογίες ότι συνέβησαν πάρα πολλά και όλα αυτά. Θα τις αφήσω όλες στην άκρη και θα πω ότι έχουν αρχίσει πάρα πολλά πράγματα. Έχουμε εξασφαλίσει πράγματα για αυτό τον τόπο και θα τα υλοποιήσουμε. Μάλιστα, Μέρη, σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ τον Ρωτάν που με τίμησε με την πρόσκλησή του και θεωρώ πολύ σημαντικό το ότι είμαι εδώ και μοιραστήκαμε. Ευχαριστούμε και εμείς πολύ με τη σειρά μας. Εσείς μείνετε συντονισμένοι στο rotanpavlanews.gr για να μαθαίνετε πρώτοι όλες τις εξελίξεις στην περιφέρεια Epήρου. Καλή συνέχεια.